Είναι η όμορφη νεοκλασική εκκλησία του Αγίου Διονυσίου στο Κολωνάκι. Είναι αρκετά όμορφη, είναι σε στυλ το λεγόμενο νέο μπαρόκ και οι εργασίες κατασκευής της εκκλησίας άρχισαν το 1923 και η εκκλησία τελείωσε το 1931. Ο ναός σχεδιάστηκε από τον Αναστάσιο Ορλάνδο και η διακόσμηση του ναού έγινε το 1935 με 39 και είναι το αρχιτέκτονα Γεωργίου Νομικού. Η αγιογράφηση του ναού είναι του Σπύρου Βασιλείου, έγινε το 1936 έως 39 και για την αγιογράφηση του ναού έχει πάρει βραβείο από την Ακαδημία Αθηνών. Τα μοσαϊκά τα οποία είναι στην είσοδο του ναού είναι του Γεωργίου Βαρβογλή και γίνανε το 1972. Ο Αναστάσιος Ορλάνδος, Αθηναίος Πανεπιστημιακός και Αρχιτέκτονας, γεννήθηκε το 1887 και πέθανε το 1959, καθηγητής στο Τεχνικό Πανεπιστήμιο και μέλος της Ακαδημίας Αθηνών. Είναι 22 Ιουλίου του 2013, ημέρα Δευτέρα, και ο ζωγράφος ο Βασιλείου που έχει ζωγραφίσει την εκκλησία το 1936, γεννήθηκε στο Γαλαξίδι το 1902 και όπως είπα επήρε βραβείο για την διακόσμηση του ναού το 1936. Είναι η ωραία εκκλησία, η νεομπαρόκ εκκλησία του Αγίου Διονυσίου στο Κολωνάκι, η οποία όπως είπα άρχισε να χτίζεται το 1923. Στη θέση του ναού υπήρχε παλαιότερη εκκλησία του 1886, η οποία το 1900 κατεδαφίστηκε. Είναι τα ωραία μοσαϊκά στην είσοδο του ναού του Αγίου Διονυσίου, του ωραίου παιγίδου, στο Κολωνάκι, τα ωραία φατνώματα τα οποία παραπέμπουν στην αρχαία τέχνη και στο πάνθιο το οποίο είναι στη Ρώμη. Και ακριβώς από εδώ είναι και ο άλλος ο άγγελος, το οποίο αυτά έχουν γίνει από τον Σωτήρη Βαρβογλή το 1972. Είναι η είσοδος του ναού του Αγίου Διονυσίου, της εκκλησίας αυτής, η οποία είναι νέο παρό, σχεδιασμένη από τον αρχιτέκτονα Αναστάσιο Ορλάνδο. Το 1923 άρχισαν οι εργασίες και τη διακόσμηση την έχει αναλάβει και ο νομικός ο Γιώργος, ένας μεγάλος αρχιτέκτονας, ο οποίος είχε αναλάβει μέσα την εσωτερική διακόσμηση. Ο νομικός είχε σχεδιάσει πάρα πολλές εκκλησίες στην Αγία Τριάδα στην Πειραιά, καθώς και τον Άγιο Νεκτάριο στην Αίγινα.
είναι ο Άμβωνας, το γύρο νησί του Αρεοπαγίτου. Η εξαίρεση της ζωγραφίας της Εκκλησίας.
Είναι η νεοπαρόκια εκκλησία του Αγίου Διονυσίου του Αρεοπαγίτη στο Κολωνάκι και οι εργασίες της εκκλησίας αρχίσανε το 1923 και ολοκληρώθηκαν το 1931. Ο ναός έχει σχεδιαστεί από τον Αναστάσιο Ορλάντο και η διακόσμηση εσωτερικά, οι εσωτερικές εκκαινοστοιχείς είναι του αρχιτέκτονα Γεωργίου Νομικού. Ο Γιώργος Νομικός είναι μεγάλος αρχιτέκτονας στη νεότερη Ελλάδα και έχει σχεδιάσει την Αγία Τριάδα στην Πειραιά και τον Άγιο Νεκτάριο στην Αίγινα. Η αγιογράφηση είναι του Σπύρου Βασιλείου 1936-1939. Εκκλησία Νεομπαρόκ του Αναστάσιου Ορλάνδου 1926 σχεδιάστηκε η εκκλησία και τα μοσαϊκά της εισόδου είναι του Σωτηρίου Μπαρτολί το 1972. Εκκλησία του Αγίου Διονυσίου του Αρεοπαγίτη. Είναι η πλευρά η από εδώ με τα δύο καμπαναριά. Άγιος Διονύσιος Αρεοπαγίτης στο Κολωνάκι. Είναι η άλλη πλευρά του ναού με τον πάρα πολύ ωραίο τρούλο, όπως φαίνεται από εδώ. Με τις πάρα πολύ ωραίες τα διπλά δικαιώνια που πλαισιώνουν το λαιμό της εκκλησίας και πάω προς το πλάγιο του ναού είναι ενισόπεδο το έδαφος είναι το πίσω μέρος του Αγίου Διονυσίου του Αρεοπαγίτου το Κολωνάκι και είναι αυτός ο ωραίος τρούλος που έχει επάνω ο οποίος είναι αναγεννησιακός και έχει αυτά τα πάρα πολύ ωραία πλάγια του ναού.